Καλώς ορίσατε στο 4, όχι στο 4ο πι και θη. Είμαι ο Θωμάς, είναι ο Πέτρος και αυτό είναι το... Το πες. Λοιπόν, σήμερα παραγγέλνουμε από τον ωραίο σουβλάκια πάλι. Μιχέσο. Πώς νιώθεις? Θέλω να σου πω τώρα πως νιώθω μια ωραία αίσθηση μέσα μου. Μια αισθησιακή αίσθηση. Ρε φίλε, πώς να σου το πω. Νιώθω πολύ ωραία. Ναι, και που λες, νιώθω ωραία μέσα μου τώρα που θα φάω σουβλάκι. Γιατί δεν έχω φάει το μεσημέρι. Και που λες, τώρα από τον ωραίο συνάδελφοι είμαστε, ωραίος αυτός, ωραίος και εγώ. Και που λες, έχω... Οπότε ας παραγγείλουμε, να τελειώνουμε, να φάμε, να ησυχάσουμε γιατί και εγώ πεινάω. Ναι, γεια σας, μια παραγγελία θέλω να κάνω. Η ώρα είναι... Παρά 22. Και μας είπανε σε 35 λεπτά. Άρα 12 και 13. Οπότε περιμένουμε. Ευχαριστώ. Μπορούμε να φάμε. Ή μπορούμε να κάτσουμε έτσι και να κοιταζόμαστε αμήχανα για τα επόμενα 4 λεπτά. Λοιπόν, αφού φάγαμε και ήπιαμε και κλεπτήσαμε. κοιμηθήκαμε. Ο αναμενόμενος χρόνος που μας δηλώσανε ήταν 35 λεπτά, αλλά έφτασε στα 30 λεπτά και γι' αυτό το αξιολογήσαμε με 4,5 αστεράκια. Άρισες, σουβλάκια. Σουβλάκια. Δεύτερο κριτήριο ήταν Η ποιότητα, που το βαθμολογήσαμε με 4 σουβλάκια. τα σουβλάκια ήταν πάρα πολύ καλά. Ο μόνος λόγος που βάλαμε 4 αστεράκια ήταν λόγω κατεψυγμένης πατάτας και έτοιμο τζατζίκι, το οποίο εντάξει όσο να είναι Ναι, όσο να είναι και μένα. Τρίτο κριτήριο Είναι το value for money, που βάλαμε 4,5 αστεράκια. πραγματικά σωστό μέγεθος, σε χορτέλι, είναι νόστιμο, πολύ καλής ποιότητας, γιατί όχι. 4,5 σουβλάκια. Ναι. Φαντάζομαι το τώρα. Σύνολο 13 σουβλάκια. Ισοφάρισε σε βαθμολογία τα hot burger. Και τα άλλα δύο σουβλατζέδικα, δηλαδή ο Μάκης και ο Τέλειος, είναι πάλι ισόβαμα και αυτά στους 11 βαθμούς. Ήμουν ο Θωμάς, ήταν ο Πέτρος και αυτό ήταν το... Πι. Και τι. Like, η ζήτη μας βοηθάει, like στη σελίδα μας στο Facebook και περαιτέρω ενημερώσεις. Subscribe, αν δεν είστε subscribe. Και αν σας άρεσε τόσο πολύ, κάντε και ένα share στο Facebook. Εδώ μπορείτε να δείτε και τα bloopers.